Βρίσκομαι στο ιατρείο του κυρίου Δημήτρη Σακαρούδη, ο οποίος είναι χειρουργός ορθοπαιδικός, εξειδικευμένος στην οζονοθεραπεία και γι' αυτό θα μας μιλήσει σήμερα. Καλησπέρα σας, κύριε Καλαθίνα. Θα ήθελα να μου πείτε αρχικά τι σας κέντρισε το ενδιαφέρον σε αυτή τη θεραπεία και ασχοληθήκατε. Επιλύσαμε πάρα πολλά χειρουργία που είχε, ενώ ήταν καλά τα χειρουργία, υπήρχε πόνο στον ασθενή. Τελικά τι είναι η οζονοθεραπεία? Βάλτε το σε ένα πλαίσιο να μας εξηγήσετε τα βασικά σημεία της οζονοθεραπείας. Η οζονοθεραπεία βοηθάει σε όλες σχεδόν τις πάθεις του μυοσκελετικού. Αυτό είναι η μέση, οσφυγική μοίρα, θωρακική μοίρα, αυχενική μοίρα. Όπου υπάρχει βλάβη στη μέση, ή αυτή είναι κύλη ή είναι αθλητικά. Δεύτερον, βοηθάει στους ώμους, σε περιαθρίδες ώμου, με ρήξη τενόντων ή όχι. Βοηθάει στο σύνδρομο καρπιαίου σωλήνα, βοηθάει στο tennis elbow, στον αγώνα των τενιστών, βοηθάει στην ποδογνωμική, εκεί που έχουμε πρόβλημα είναι ακαθαπτέρνης ή είναι αθρίτιδας της ποδογνωμικής, βοηθάει στο γόνατο. Σε τόση μεγάλη γκάμα από ό,τι καταλαβαίνω, άρα απευθύνεται και σε πολύ νεαρά άτομα. Εννοείται. Δηλαδή, μια βλάβη σε νέα παιδιά έχουμε μια χονδροπάθεια επιγονατίδας. Άρα λοιπόν αυτό το βλέπει κανείς από την ηλικία των 15 χρόνων μέχρι το 30. Εκεί μπορούμε να το βοηθήσουμε με οζονοθεραπεία, αλλά εκεί θα χρειαστούμε και PRP. Τι είναι το PRP? Οι αυτόλογοι παράγοντες από τον ίδιο τον ασθενή. Για να καταλάβουμε κάπως καλύτερα, πώς γίνεται αυτή η θεραπεία επάνω στο σώμα? Γίνεται ενδοαθρικά, με ένεση μέσα στο γόν όζοντος, με σκοπό να βελτιώσουμε τη φλεγμονή και τον πόνο, και με PRP. Το PRP είναι οι αυτόλογοι παράγοντες, οι οποίοι σκοπός έχουν να βελτιώσουν την ποιότητα του χόνδρου, την ανάπλαση του χόνδρου. Και αυτό ενδοαθρικά. Ουσιαστικά αναμειγνύεται το αίμα με όζον, λίγο πιο πρακτικά. Μέσα στην άθρωση. Λοιπόν, σκοπός είναι να φύγει ο πόνος και να γίνει ανάπλαση του χόνδρου. Πονάει αυτή η διαδικασία? Όχι. Το τσίπημα μιας βελόνας. Και αισθάνεται μια καυσαλγία που κρατάει δευτερόλεπτα. Σηκώνει το ασθενής από το κρεβάτι και αισθάνεται, το ρωτάς πώς είναι, μου λέει γιατρέ, τα πόδια μου είναι ανάλαφρα πια. Έτσι, αυτό είναι που θέλει κανείς και αυτό που χαροποιεί το γιατρό. Λόγω της καθιστικής ζωής, όλοι, ακόμα και φίλοι μου και άτομα νεαρής ηλικίας, έχουν προβλήματα με τη μέση, λόγω του γραφείου, έχουν προβλήματα με τον καρπιαίο σωλήνα, λόγω του υπολογιστή, με το scroll down στο κινητό. Βοηθάει η οζονοθεραπεία σε όλα αυτά? Παλιά, όταν ξεκίνησα την ειδικότητά μου, το πρώτο χειρουργείο που κάναμε ήταν το σύνδρομο καρπιαίου σωλήνου. Κάναμε διάνοιξη του εγκάρσιου συνδέσμου. Τώρα πια δεν χρειάζεται, δηλαδή το βλέπεις τον ασθενή, μετά από 2-3 φορές έχει ξεμουδιάσει τα δάχτυλα, μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ, δεν του πέφτουν πιάτα, γιατί το σύνδρομο καρπιαίου σωλήνου σου ανοίγαν τα χέρια χωρίς, δεν μπορούσε να τα ελέγξει. Όλα αυτά έχουν βελτιωθεί. Το ίδιο πράγμα στις στενοτίτιδες. Πλέον το βάζαμε σε ναύτικες για πάρα πολύ καιρό. Τώρα το βάζεις, του κάνεις την ανήσυχη και την επόμενη μέρα ο ασθενής έχει μια βελτίωση ένα 20-30-40%. Άρα μπορεί να επιστρέψει στη δουλειά του, μπορεί να επιστρέψει στις αθλητικές του δραστηριότητες, βασικά με ό,τι ασχολείται. Και πόσες συνεδρίες χρειάζονται για αυτά τα περιστατικά, είναι ανάλογα την περίπτωση? Σε ένα σύνδρομο καρπιαίου σωλήνου χρειαστούμε 3, 4, 5 το πολύ. Το ίδιο σε μια τενοντίτιδα. Σε άλλα περιστατικά, τι λέει το πρωτόκολλο? Σε άλλα περιστατικά, αν θα πρέπει να κάνουμε μια κύλη στη μέση, θα χρειαστούμε 12 φορές. 2 φορές την εβδομάδα. Το ίδιο πράγμα εάν είναι στην αυχενική μοίρα ή στη θωρακική μοίρα. Άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας, με και διάφορα άλλα προβλήματα, έρχονται σε εσάς συνήθως τι έχουν να αντιμετωπίσουν? Βλέπει κανείς οστεαθρίτιδα των γονάτων. Αυτό το βλέπει κανείς από την ηλικία των 60-65 χρονών. Έχει χαλάσει ο χόνδρος. Σε κάποια στάδια, συνήθως τα 3 πρώτα στάδια, πάει πάρα πολύ καλά, εάν κάνει κανείς οζονοθεραπεία ενδοαθρικά και αν κάνει αυτόλογους παράγοντες μέσα στο γόνατο. Σκοπός είναι λοιπόν να βελτιώσει το χόνδρο. Θυμάστε έτσι το πιο πολύπλοκο περιστατικό που σας ήρθε και γιατρέψατε και νιώθετε υπερήφανος γι' αυτό, ή είναι μικρά καθημερινά προβλήματα? Είναι η καθημερινότητα. Δηλαδή, εάν καθίσετε 10 λεπτά στο ιατρείο, το 99% των ασθενών βγαίνει έξω με χαμόγελο. Με χαμόγελο, δηλαδή δεν το πιστεύουν ούτε οι ίδιοι. Το πώς περπατάνε, που δεν μπορούσαν να κινηθούν. Και εκεί ακριβώς θα σταθώ, γιατρέ, στο χαμόγελο, γιατί θα συνομιλήσω τώρα με μια αγαπημένη ασθενή σας, την ηθοποιό Λουκία Πιστιόλα, η οποία θα μας πει πώς βελτιώθηκε η ποιότητα της ζωής της κάνοντας οζονοθεραπεία. Κυρία Πιστιόλα, χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνωρίζω από κοντά. Θέλω να μου πείτε πώς σας έφερε ο δρόμος στην οζονοθεραπεία? Λοιπόν, εγώ
Πριν από 3 χρόνια περίπου, εκεί που ήμουν μια χαρά, διαγνώστηκα με Πάρκινσον. Έχοντας ένα πολύ αγαπημένο ξάδερφο, τον Γιώργο τον Ασημακόπουλο, που είναι ορθοπαιδικός γιατρός, μου μίλησε για την οζονοθεραπεία για πρώτη φορά. Δεν με έπεισε, δηλαδή πολύ δύσκολα, για να κάνω το χατήρι στον ξάδερφό μου πιο πολύ, γιατί δεν πιστεύω πολύ σε αυτά τα πράγματα. Και άρχισαν σιγά σιγά να αυξάνω τις δόσεις όλο και πιο πολύ, οι δόσεις δεν με πιάνανε καλά, ήμουνα σε μια κατάσταση αρκετά άσχημη και ο ξάδερφός μου, επειδή στενοχωριόταν πολύ για μένα, με έπεισε να έρθω στον συνεργάτη του, τον κύριο Σακαρούδη, που ασχολείται με την οζονοθεραπεία, και χωρίς να πιστεύω και πολύ ήρθα για να του κάνω το χατήρι, όπως είπαμε. Έμεινα άναυδη με τα αποτελέσματα, τόσο που άρχισα να το αποζητώ. Δεν πίστευα ότι... Ξαφνικά το μυαλό μου καθάρισε. Ξαφνικά, ενώ είχε αρχίσει και η δυσαρθρία, ίσως το διαπιστώνετε λίγο που έχω, άρχισα να είμαι καλύτερα. Απέκτησα όρεξη, δυνάμω στο κορμί μου. Ήταν λες και κάτι καθάρισε το μυαλό μου. Και με πολύ καλύτερα αποτελέσματα και στην αρρώστια μου. Δηλαδή, ενώ το Πάρκινσον είναι μια ασθένεια η οποία έχει κυρίως δισκαμψία και το κορμί σου μαζεύει σιγά σιγά, ξαφνικά άρχισα να ανοίγω και από διάθεση, άρχισα να τρώγω που δεν έτρωγα τίποτα. Άρχισα σαν να μου έβαλε κάποιος μέσα στο κεφάλι μου, σαν να καθάρισε το μυαλό μου, αυτό ακριβώς. Τι συμπτώματα είχες εσάς η νόσος του Πάρκινσον? Δισκαμψία, μεγάλη δισκαμψία. Δηλαδή σιγά σιγά το κορμί μου μάζευε, αστάθεια, φοβερή αστάθεια, δυσαρθρία, έλλειψη μνήμης. Δεν μπορούσα να οδηγήσω, δεν μπορούσα να περπατήσετε. Όχι, καλά να περπατήσω, να ντυθώ, δεν μπορούσα να μαγειρέψω, δεν μπορούσα χιλιάδες πράγματα. Ξαφνικά και η αστάθειά μου διορθώθηκε. Χρησιμοποιούσα μπαστούνι που έπαψα ξαφνικά να το χρησιμοποιώ, δηλαδή βγαίνοντας από την οζονοθεραπεία νιώθω ότι δεν έχω τίποτα. Πόσες συνεδρίες χρειάστηκαν να κάνετε? 3, αλλά με τη μετάγγιση. Δηλαδή βάζοντας το αίμα, κατευθείαν βάζοντας όσο στο αίμα. Εγώ χρειάστηκα μετάγγιση, δεν κάνω απλώς ενέσεις. Θαυματουργά τα αποτελέσματα, οπότε το συστήνετε ως εναλλακτική θεραπεία? Μα γι' αυτό βγαίνω ως ηθοποιός και που με ξέρει ο κόσμος, μα γι' αυτό βγαίνω για να βοηθηθεί ο κόσμος. Να ξέρει ότι εκτός από τα φάρμακα και τους γιατρούς που υπάρχουν, την επιστήμη δηλαδή, υπάρχει και αυτή η θεραπεία, η οζονοθεραπεία που κάνει θαύματα. Ήρθατε εδώ για να κάνετε οζονοθεραπεία με την σύμφωνη γνώμη του θεράποντα ιατρού σας? Όχι. Στον νευρολόγο μου δεν το είχα πει. Ήρθα, σας είπα, για να κάνω το χατήρι του ξαδέρφου μου. Δεν ήρθα για να πιστεύοντας ότι θα υπάρχουν αποτελέσματα. Από την ώρα που είδα τα αποτελέσματα επάνω μου, τόσο εμφανή, ενημέρωσα τον γιατρό μου για να δω τη γνώμη του και ήταν απόλυτα σύμφωνος. Μου είπε από τη στιγμή που σε βοηθάει, πιστεύω κι εγώ πολύ στην οζονοθεραπεία και πήρα την σύμφωνη γνώμη του. Είστε ηθοποιός. Η κίνηση, τα χέρια σας παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο για τις εμφανίσεις σας στο θεατρικό σανίδι, στην τηλεόραση. Πώς σας βοήθησε η οζονοθεραπεία σε αυτό? Βέβαια, η εκφραστικότητα, η σταθερότητα, το να ελέγχω το κορμί μου, ξαφνικά δεν μπορούσα να ελέγξω τίποτα. Δεν λέω ότι γιατρεύει το Πάρκινσον, λέω ότι ενεργοποιεί τη δύναμη του κορμιού μου, το μυαλό μου, το καθαρίζει το μυαλό μου, μπορώ πιο εύκολα να κάνω κινήσεις, μπορώ να στήσω το κορμί μου. Μάλιστα μετά την οζονοθεραπεία αποφάσισα να δουλέψω στο θέατρο, που δεν έλεγα ότι θα είμαι ικανή. Το αποφεύγατε γιατί δεν ξέρατε αν θα μπορούσατε να ανταποκριθείτε, ναι, και να είσαστε ευθυτενείς. Αποφάσισα να δεχτώ μια πρόταση που έχω για το θέατρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.